και στην Ελλάδα και στην Τουρκία, έτσι δεν είναι? Ναι. Η δική σου βράβευση γιατί ακριβώς έγινε? Κοιτάξτε, στο χαρτί με έλεγαν για ένα άρθρο που είχα γράψει τότε, ναι, το οποίο ήταν η χολέρα, επιδημία της χολέρας. Θυμόσαστε τότε ότι είχε γίνει ξεσπάσει μια επιδημία χολέρας στην Τουρκία και κάποιοι βγήκαν στις εφημερίδες και λέγανε να κλείσουμε τα σύνορα, να δείξουμε. Και εγώ εξηγούσα ιατρικά για τους κινδύνους που υπάρχουν για τη χολέρα και κατέληγα ότι αν γινόταν κάτι τέτοιο, ας πούμε, από την Ιταλία, κανένας δεν θα μας έλεγε να κλείσουμε τα σύνορα. Μάλιστα. Γιατί να υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Μάλιστα. Βεβαίως δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Δηλαδή, πιστεύω ότι αν και έγραφε αυτό το πρακτικό, η ενασχόλησή μου με την ελληνοτουρκική φιλία είναι χρόνια. Δηλαδή, ήμουνα μέλος αυτής της επιτροπής που είχε κάνει ο Μίκης ο Θοδωράκης. Είχαμε πάει, είμαστε από τους πρώτους με τον Πάτα, που τότε ήταν πρόεδρος αυτής της επιτροπής, ήταν πτέραρχος εν αποστρατεία. Και είχαμε πάει στο Μποντρούμ, στο Μαρμαρά, σε διάφορες ανταλλαγές που γινόντουσαν. Και κυρίως είχαμε πολύ στενές σχέσεις μέσα στα πλαίσια της IPPNW με τον τουρκικό κλάδο. Να φανταστείτε ότι είχαμε εκδώσει, ακόμα και στην περίπτωση των ημείων που αυτές τις μέρες συζητιόνται πιο πολύ, καταφέραμε να εκδώσουμε κοινά ψηφίσματα, τα οποία πέρασαν και στον ελληνικό και στον τουρκικό τύπο. Μάλιστα. Είχα πάει εγώ και είχα γίνει δεκτή από τον πρόεδρο Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ, σαν ουσιαστικά πρέσβυρα της ειρήνης. Ναι. Βεβαίως, κανένας δεν μπορεί να πει ότι είναι εύκολο πράγμα η ειρήνη με την Τουρκία. Όχι, κανένας δεν το συνιστά. Και για να σας το δώσω να το καταλάβετε, μπορώ να σας πω το εξής, ότι είναι τόσο περίπλοκα τα πράγματα στην Τουρκία. Νομίζω ότι είναι σωστό να σας μεταφέρω μια εμπειρία. Με είχαν βάλει να μιλήσω σε έναν πεζόδρομο. Να μιλήσω, δηλαδή μιλούσα εγώ εγγλέζικα και ένας συνάδελφος μετέφραζε στον κόσμο που γινόταν σαν πανηγύρι σε έναν πεζόδρομο εκεί. Εκεί για να γίνει μία εκδήλωση πρέπει να έχουν πάρει από την αστυνομία, από την κυβέρνηση, από το Δήμο ξεχωριστά άδειες και δίνουν κατάλογο με το ποιοι ακριβώς θα ανεβούν πάνω και τι ακριβώς θα πούν. Ανέβηκα. Εγώ είπα λόγια ότι ξέρετε, είμαι από την Ελλάδα, ότι οι Έλληνες δεν είμαστε εχθροί παραδοσιακά και ότι θα πρέπει να ζήσουμε ενωμένοι, διότι έχουν περισσότερα. Αυτά που συνήθως λέμε τα απλά και κατεβαίνω κάτω. Το ίδιο πρωί στο μεταξύ είχα γίνει δεκτή, σας λέω, από τον Ντεμιρέλ, το έγραφαν ειδήσεις, το έδειχνε τηλεόραση. Καθόμαστε σε ένα καφενείο και έρχονται τρομοκρατημένοι όλοι, ότι με έψαχνε η αστυνομία να με συλλάβει, διότι τη συνέλαβαν την Ελληνίδα γιατρό, γιατί λέμε, διότι δεν υπήρχε το όνομά μου στον κατάλογο της αστυνομίας, ότι θα μιλούσα. Μάλιστα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν είναι απλά τα πράγματα με την Τουρκία. Έτσι. Είμαι όμως σίγουρη, γιατί το έχω βιώσει σε πάρα πολλά. Ο ελληνικός λαός το έζησε μόνο μετά το σεισμό. Έχω επισκεφτεί την Τουρκία πολλές φορές, έχω κάνει ταξίδια στην Τουρκία και είμαι σίγουρη ότι ο τουρκικός λαός είναι. Έχουμε δηλαδή σαν ψυχοσύνθεση πολύ περισσότερα κοινά με τους Τούρκους από ό,τι έχουμε με τους Γερμανούς, με τους Γάλλους, με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους. Ναι. Σαν ψυχοσύνθεση και σαν. Ναι. Τώρα, ανέφερες το τουρκικό τμήμα της οργάνωσης της εταιρείας αυτής. Είναι αρκετά δυνατό αυτό το τμήμα? Έχει πολλά μέλη, δηλαδή το τουρκικό? Έχει. Βέβαια και εκείνοι πέρασαν μια φάση στον πρώτο πόλεμο, παραλίγο και αυτούς να τους κλείσουν. Στον πρώτο πόλεμο του Ιράκ είχαν προσπαθήσει να φυτέψουν μια ελιά και τους πήραν και τους συνέλαβαν και κάτι τέτοιες ιστορίες. Αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι συνεννοήσιμοι. Συνεργαζόμαστε ακόμα και τώρα για το θέμα, γιατί εξακολουθούν να υπάρχουν προβλήματα. Μην ξεχνάτε ότι ήταν το θέμα του Ακούγιου, του πυρηνικού εργοστασίου, που παλέψαμε και εκείνοι και εμείς και οι Κύπροι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, το να γίνονται ομάδες τριμερείς σε εμπόλεμες. Δηλαδή, πιστεύουμε ότι η διπλωματία των λαών και η διπλωματία των πολιτών, θα μου πείτε, δεν δρά πάντα αποτρεπτικά, αλλά δημιουργεί μια στέρεη βάση για να μπορεί πιο εύκολα να πετύχει η ειρήνη στην περιοχή. Συντελεί στη δημιουργία κλίματος. Δεν ρώτησα, το ελληνικό τμήμα πόσα μέλη περίπου έχει? Δεν είμαστε πάρα πολλοί. Η εταιρεία μας έχει το εξής παράδοξο. Δηλαδή, δημιουργήθηκε, ζούσε ο Μακαρίτης ο Ανδρέας Παπανδρέου τότε, και ήταν η εποχή που ασχολιόταν πολύ με τα κινήματα των 6, θυμόσαστε, τα φιλελληνικά. Οπότε ήταν και η εποχή που πρωτογινόταν το ΕΣΥ, και γίνεται, καλεί τον Μπέρναντ Λό, τον Αμερικάνο δηλαδή, που είχε ξεκινήσει αυτή την ιστορία, και στο Χίλτον
μια τεράστια αίθουσα, γίνεται η εναρκτήρια. Ήταν τότε ο Στεφανής, που μετά έγινε ο οποίος είχε υπουργός, που ανέλαβε την προεδρία της εταιρείας. Οπότε κόσμος, φανφάρες, ο πρωθυπουργός. Θεωρήθηκε ότι το χαρτί της εταιρείας θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε όσους ήθελαν στο ΕΣΥ για, ξέρετε, κοινωνική προσφορά και δράση να πάρουν μόρια, και ξαφνικά γραφτήκαν σοριδών ιατροί, οι οποίοι όμως επί κυβερνήσεως Μητσοτάκη εξαφανιστήκαν μετά την κυβερνητική αλλαγή. Φτάσαμε στο σημείο ορισμένοι να λένε αυτό το βιβλίο που είχαμε, γιατί είχε εκδοθεί ήδη το βιβλίο για το Λαμπράκι, πού να το κρύψουμε. Ευτυχώς είχαν αλλάξει μετά οι συνθήκες, δεν υπήρχε τέτοιο δηλαδή ενδεχόμενο, και έτσι τώρα έχουμε μείνει λίγοι. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι είμαστε ενεργοί περισσότερο από 40 με 50 άτομα. Δεν πειράζει, άμα είναι οι κατάλληλοι άνθρωποι. Ναι, έτσι, ναι. Άλλωστε, αυτού του είδους οι προσπάθειες δεν στηρίζονται στη μαζικότητα. Ναι, ίσως. Ναι. Πρέπει να υπάρχει εθελοντική προσφορά. Και ακριβώς επειδή είναι εθελοντική, αυτό είναι το θέμα και δεν. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, για να επανέλθουμε λίγο στη λογοτεχνία, καθαρή λογοτεχνία. Ποια άλλα βιβλία έβγαλες στη συνέχεια μετά από αυτά που είπαμε στην αρχή? Μετά ακολούθησαν, είναι αυτά τα διηγήματα που βλέπετε, ο Παππούς από την Οντέσα. Ο Παππούς από την Οντέσα, και αυτός ξεκινάει από αυτό βιογραφικό, το πρώτο δηλαδή διήγημα. Βρήκα τυχαία όταν πέθανε ο πατέρας μου κάτι γράμματα του παππού μου, ο οποίος πράγματι ζούσε στην Οδυσσό. Βρήκα αυτά τα γράμματα και μπόρεσα μέσα από αυτά τα γράμματα να ανακαλύψω μια πραγματικότητα η οποία ήταν εντελώς διαφορετική από αυτήν που είχα ακούσει από τις περιγραφές του πατέρα μου. Μάλιστα. Ή από αυτές που ακουγόντουσαν τριγύρω από τα ιστορικά μέχρι τότε δεδομένα. Και έτσι θέλησα να κάνω μια καταγραφή. Βεβαίως δεν είναι, καταλαβαίνετε, δεν είναι ντοκουμέντο. Βάζω με την ιστορία μέσα. Αλλά ξεκινάει από έναν πυρήνα. Αλλά ξεκινάει από εκεί η ιστορία. Μάλιστα. Ξεκινάει από εκεί. Και αυτό είναι μυθιστόρημα. Διηγήματα είναι. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο διήγημα, και μετά έβαλα και ό,τι άλλο εκείνη την εποχή. Ναι, όχι, δηλαδή τα άλλα διηγήματα δεν αναφέρονται στον παππού. Όχι. Τα άλλα διηγήματα είναι εντελώς διαφορετικά νοοτροπία. Ξεφεύγουν πια, γιατί τα πρώτα μου διηγήματα ήταν πάρα πολύ με κοινωνικό προσανατολισμό. Τούτα εδώ είναι περισσότερο προσωπικά, η σχέση των ανθρώπων, γιατί έχει αλλάξει και η εποχή. Έχει αλλάξει η εποχή. Βεβαίως. Τώρα, το πιο πρόσφατο βιβλίο σου έχει και ένα ωραίο εξώφυλλο και έναν ωραίο τίτλο. «Επιπτερίγων ανέμων», έτσι. Θα έλεγα ότι θα ήταν ίσως καταλληλότερος αυτός ο τίτλος για ποίηματα, για ποιητική συλλογή. Ναι, ίσως γιατί τα κείμενα αυτά είναι ακροβατούν ανάμεσα στο πεζό, και χρονογραφήματα είναι, τα οποία τα δημοσιευόντουσαν τακτικά. Είχε μία στήλη τότε η Αυγή, που δημοσίευαν σημαντικοί άνθρωποι, και ήταν χρονογράφημα, αλλά χρονογράφημα ποιητικό. Τις πιο πολλές φορές. Κατάλαβα. Δεν είναι πεζοτράγουδα. Όχι. Είναι χρονογράφημα, αλλά χρονογράφημα που σας λέω ακροβατή στην ποίηση. Ναι. Για να καταλάβουμε ακριβώς τι είναι, πρέπει να μας διαβάσεις κάτι. Να σας διαβάσω για να δούμε, μικρό. Ναι, να δούμε τι είδους χρονογραφήματα είναι αυτά. Τα περίεργα και τα ακροβατικά, όπως τα είπες. Αυτό εδώ το είχα χωρίσει επειδή ήταν επιλογής, τα είχα χωρίσει άλλα άλογα με το περιεχόμενο, άλλα ήταν της αγάπης που είναι πιο πολύ ερωτικά, άλλα ήταν της ζωής. Σύμφωνα ξεκινούσαν από γεγονότα της επικαιρότητας, της αντίστασης στην αλωτρίωση που πάλι από το γεγονότα αλλά ιστορικά, και τις συνηγορίες του κοινωνικά, του πολέμου και της ειρήνης. Θα σας διαβάσω, θα πρέπει να σας διαβάσω κάποια που να είναι αντιπροσωπευτικά. Τα τρία μεγάλα γνωστά είναι το ατύχημα του Windscale στη βόρειο-δυτική Αγγλία. 57 στη Βρετανία. Οπότε εκλήθηκαν στην ατμόσφαιρα διάφορα ισότοπα. Παίρνω ένα χαρακτηριστικό, το ιόδιο 131, και εκλήθηκαν στην ατμόσφαιρα 20.000 μονάδες, 20.000 curie, ιοδίου 131. 80 εκατομμύρια curie το Τσερνομπίλ. Και το 3 Mile Island 17. Σκέτα 17. Και 80 εκατομμύρια το Τσερνομπίλ. 80 εκατομμύρια το σύνολο των ισοτόπων. Επειδή εγώ έχω ξεχωρίσει ένα ισότοπο, η αντίστοιχη τιμή θα είναι περίπου 15 εκατομμύρια. Μάλιστα. Δηλαδή οι σχέσεις τους είναι 1 προς 1000 προς 1 εκατομμύριο. Το Τσερνόμπιλ
Και χρησιμοποιώ Τσερνόμπιλ, τη ρωσική προφορά, έτσι το τονίζω. Τσερνόμπιλ και εγώ λοιπόν. Ναι, είναι η ρωσική προφορά. Λοιπόν, το Τσερνόμπιλ ήταν 1 εκατομμύριο φορές μεγαλύτερο ποσοτικά από το 3 Mile Island. Ναι. Αυτό είναι βέβαιο. Σύμφωνοι, αλλά ο κύριος Καράγγελος εδώ θέλει να παρέμβει αμέσως. Απαντάτε αμέσως. Θέλει να παρέμβει και να μας απαντήσει κιόλας. Γιατί κακά τα ψέματα λειτουργούν 500 πυρηνικοί αντιδραστήρες σε ολόκληρο τον κόσμο αυτή τη στιγμή. 76 είναι υποκατασκευή. Κύριε Κανέλη, σας ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε τον λόγο. Θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι η χρήση της πυρηνικής ενέργειας για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας σήμερα είναι μια πραγματικότητα. Μάλιστα. Περίπου το 17% της παγκόσμιας ενέργειας στις προηγμένες χώρες παράγεται από πυρηνικούς σταθμούς. Στη ΔΕ Γαλλία το ποσοστό είναι πάνω από 75%. 75% των Γάλλων έχουν ηλεκτρικό χάρη στην πυρηνική ενέργεια. Εάν ρίξουμε μια ματιά στους πυρηνικούς σταθμούς που περιβάλλουν τη χώρα μας, ναι, θα δείτε ότι υπάρχει αυτή η εικόνα. Είμαστε περικυκλωμένοι. Ακριβώς. Συνεπώς, είτε μας αρέσει είτε όχι, η πυρηνική ενέργεια για τη χρήση της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας είναι σήμερα μια πραγματικότητα. Να βοηθήσω μόνο σε κάτι. Νούμερα που ακούγονται: Βουλγαρία 6, Ουγγαρία 4, Τσεχοσλοβακία 8, Αρμενία 2, Ουκρανία 15, Λιθουανία 2, Ρωσία 23, Ρουμανία 5 και Σλοβενία 1. Εάν μάλιστα άμα θα αφήσουν καμιά εκατοστή. Ένα γραφικότερο χάρτη και με χρώματα για να δουν. Να το βαστίξω εγώ να σας διευκολύνω, ναι. Μπορείτε να δείτε αυτόν, ο οποίος δείχνει όλα τα πυρηνικά εργοστάσια που υπάρχουν σήμερα στον κόσμο. Είμαι και ασφαλής και ήσυχος και ήρεμος. Και θα πρέπει να σας πω γιατί. Κανένας δεν βλέπω, δεν μας πείθετε. Και θα πρέπει να σας πω και γιατί. Να μας πείτε και να δούμε αν θα πρέπει να πιστούμε ή όχι. Από τη συσσωρευμένη εμπειρία από τη λειτουργία όλων αυτών των εργοστασίων. Ναι. Τον χρειάζεται το χάρτη ή να τον κλείσω? Κλείστε τον εγώ. Όχι, γιατί μπορώ να περάσω και όλο το υπόλοιπο της εκπομπής έτσι. Δεν έχω αντίρρηση. Να ήταν μόνο αυτό το πρόβλημά μας. Από τη συσσωρευμένη εμπειρία. Έχουμε ένα μόνο σοβαρό ατύχημα σε έναν τύπο αντιδραστήρα τελείως περιορισμένης χρήσεως. Παλαιού τύπου. Είναι και άλλοι παλαιού τύπου. Ο αντιδραστήρας αυτός ήταν αντιδραστήρας τελείως ειδικών χρήσεων. Δεν είχε εξαχθεί ποτέ από την Σοβιετική Ένωση. Είναι αυτός του Τσερνόμπιλ. Ναι. Και μάλιστα το ατύχημα συνέβη στη διάρκεια ενός εντός εισαγωγικά πειράματος. Δεν συνέβη κατά την κανονική λειτουργία του σταθμού. Πολύ θα ήθελα να είναι έτσι. Αν τα πάρουμε σαν μέσο όρο, πραγματικά έτσι είναι τα πράγματα. Αλλά πρέπει να πάρουμε υπόψη και τον ανθρώπινο παράγοντα. Και τους ανθρώπους που εργάζονται στα πυρηνικά εργοστάσια. Γιατί όταν μιλάμε για μέτρα ασφαλείας, ξέρουμε όλοι ότι πάρα πολλά κρίνονται από τον ανθρώπινο παράγοντα. Και όσον αφορά τις εξελίξεις τώρα, ιδιαίτερα στις ανατολικές χώρες, ξέρουμε ότι πολλοί από τους ανθρώπους αυτούς πληρώνονται τόσο λίγο ώστε δεν έχουν σχεδόν ούτε να φάνε. Λοιπόν, πώς περιμένουμε από αυτούς τους ανθρώπους να παίρνουν όλες τις προφυλάξεις και να σκέφτονται εμάς? Επομένως, είναι κάτι το οποίο πρέπει να πάρουμε αρκετά σοβαρά υπόψη. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει κίνδυνος. Και όπως έχουμε δει με το πρόσφατο ατύχημα που είχε γίνει σε εργοστάσιο πολεμικής βιομηχανίας, όχι παραγωγής ηλεκτρισμού, είχαμε ένα ατύχημα σε κάτι που δεν περιμέναμε να γίνει καν. Τέτοιου είδους ατύχημα δηλαδή. Ναι, το ζητούμενο επομένως, νομίζω ότι πρέπει να ανησυχούμε ιδιαίτερα για τον ανθρώπινο παράγοντα, όχι μόνο για την τεχνολογία, η οποία πρέπει να πούμε ότι έχει καλυτερεύσει αρκετά, αλλά δυστυχώς όσον αφορά τον ανθρώπινο παράγοντα πρέπει να τον πάρουμε σοβαρά υπόψη και πρέπει να ανησυχούμε. Πάμε στον ανθρώπινο παράγοντα και να ρωτήσω κάτι. Η Αγία Παρασκευή λέει, που φιλοξενεί το Δημόκριτο, θα φιλοξενήσει ως Ονούπο. Υπάρχουν ζητήματα, το οποίο τίθεται αν θα φιλοξενήσει ή όχι ραδιενεργά κατάλοιπα. Ραδιενεργά κατάλοιπα. Είναι κακά τα ραδιενεργά κατάλοιπα, κύριε Προυκάκη? Βεβαίως είναι κακά. Υπάρχουν όλα τα κατάλοιπα εξορισμού είναι κακά. Υπάρχουν βιομηχανικά κατάλοιπα, υπάρχουν σκουπίδια σε κάθε πόλη. Η ΔΕΗ έχει τέτοια κατάλοιπα, όχι? Διότι δεν έχει τέτοιες. Ποιος μπορεί να παράγει ραδιενεργά κατάλοιπα στην Ελλάδα? Τα νοσοκομεία? Να σας απαντήσω, κύριε Κανέλη. Ραδιενεργά κατάλοιπα στην Ελλάδα προέρχονται κυρίως από ιατρικές εφαρμογές, οι οποίες είναι σημαντικότατες και βέβαια πρέπει να τις συνεχίσουμε αν θέλουμε να έχουμε μια αποδεκτή υγεία. Και προέρχονται από ερευνητικές εφαρμογές, προέρχονται επίσης περιορισμένα από κάποιες βιομηχανικές εφαρμογές. Αυτά τα ραδιενεργά κατάλοιπα της χώρας μας είναι αυτά που λέμε χαμηλής συγκεντρώσεως, χαμηλής περιεκτικότητας. Ναι, το πρόβλημα είναι πού τα πετάμε. Ναι, το πρόβλημα είναι τι να τα κάνουμε. Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα ραδιενεργά κατάλοιπα έχουν ένα περιορισμένο χρόνο ζωής. Σε όλες τις πολιτισμένες χώρες του κόσμου, χωρίς καμιά εξαίρεση, μπορούσα να πω ίσως και στις περισσότερες από τις μη πολιτισμένες και μη προηγμένες χώρες του κόσμου, υπάρχουν κάποια κριτήρια, κάποια
κάποιοι κανονισμοί ασφαλείας και κάποια μέρη στα οποία συγκεντρώνονται τα ραδιενεργά κατάλοιπα. Εγώ ξέρω άλλα δημοσιογραφικά. Εγώ ξέρω ότι πλούσιες χώρες και πολιτισμένες χώρες πληρώνουν κάποιες άλλες φτωχές χώρες, θεόφτωχες χώρες που δεν έχουν να φάνε, που τις τυραννάει η ξηρασία και που οι άνθρωποι τους πεθαίνουν από την πείνα και εμείς τους βλέπουμε στην τηλεόραση ως θέαμα, να τα κρύβουν στο υπεδαφός τους. Το ίδιο πράγμα το ακούσαμε και για τα Σκόπια. Και δεν μπορώ να το λέω μόνο εγώ δημοσιογραφικά επειδή το έχω ακούσει, αλλά υπάρχουν και αποδεικτικά στοιχεία για φτωχές περιοχές της Αφρικής. Και τώρα τελευταία έσκασε και το παραμύθι, ο Θεός να το κάνει παραμύθι, των Σκοπίων. Λοιπόν, το θέμα των ραδιενεργών καταλήπων είναι ότι δεν είναι μόνο το πρόβλημα, μόνο ο τόπος συγκεντρώσεώς τους, είναι και η μεταφορά τους. Μας είπατε ότι μεταφέρονται σε κάποιες χώρες. Εγώ σας βεβαιώνω από την διερεύνηση του προβλήματος που έχω κάνει ότι δεν υπάρχει καμία εταιρεία στον κόσμο η οποία να δέχεται έναντι ιασδήποτε αμοιβής να παραλάβει ραδιενεργά κατάλοιπα. Επομένως, αυτά μιλάτε για σοβαρές εταιρείες και νόμιμες εταιρείες. Μιλάω για σοβαρές εταιρείες και σοβαρές χώρες. Κοιτάξτε, είσαστε πολύ αισιόδοξος. Γιατί εγώ ξέρω πάρα πολλές σοβαρές εταιρείες και πάρα πολλές σοβαρές χώρες που δεν αποκαλύπτουν κάτι και το αποκαλύπτουν μετά από 30 χρόνια. Δεν ξέρω και εταιρείες που βαστάνε διπλά τιμολόγια. Και που δεν λέει απαροτοξικά απόβλητα, μπορεί να λέει Babylino. Λοιπόν, κοιτάξτε, για το θέμα των ραδιενεργών καταλήπων υπήρχε και υπάρχει ακόμα η λεγόμενη London Dumping Convention. Η συνθήκη του Λονδίνου για την απόρριψη των ραδιενεργών καταλήπων κάπου στη θάλασσα. Εγώ θέλω κάποιος να παρέμβει να διακόψει για λογαριασμό μου. Εάν μπορούμε, θα έλεγα ότι ένα θέμα έχουμε αφήσει πίσω ξεχασμένο και θα επανέλθω αμέσως στα κατάλοιπα. Είναι ότι το Κέσιο που έβρεξε στην περιοχή της Βόρειας Ελλάδας, ευτυχώς έβρεξε εκεί και έκατσε κάτω. Τώρα μπήκε, δεν μπήκε στη βιόσφαιρα, το ήπιαμε, δεν το ήπιαμε, είναι μια συζήτηση που μπορεί να τραβήξει σε μάκρος. Η αλήθεια που νομίζω ότι είναι κρυμμένη είναι ότι ό,τι και αν πάρουμε προστίθεται σε αυτό που έχουμε πάρει. Είναι αλήθεια αυτό? Άρα, ο βιολογικός μηχανισμός που έχουμε μέσα μας επιβαρύνεται και με το παραμικρό. Μέχρι που να γίνουμε κατσαρίδες να μην λοιπόν εσείς είπατε με τους αριθμούς ότι μέσα μας κυκλοφορεί από το κάλιο 44.000 μονάδες, εγώ προσωπικά δεν θέλω να πάρω ούτε μία και το παιδί μου καμία. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν το στοιχείο αυτό της ιδιότητας της προσθετικής που έχει η ακτινοβολία. Βάλουμε πάντως σήμερα την καλή συμμετοχή στην υγεία του ελληνικού λαού, γιατί ζούμε σαν είμαστε Έλληνες εδώ, από την ραδιενέργεια η οποία δημιουργείται από τον Δημόκριτο και μας προσφέρεται εμάς σαν καθαρός επιστήμονες και την μεταφέρουμε στον κόσμο, και τα κατάλοιπα τα οποία βρίσκονται ή αποθηκεύονται κάπου. Πρόκειται να πάνε να αποθηκευτούν. Κάθε νοσοκομείο, ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή έχει κατάλοιπων ραδιενεργών ουσιών. Ορίστε. Μία από τις πιο σημαντικές φυσικές πηγές ακτινοβολίας περιβάλλοντος είναι ένα ευγενές αέριο, το ραδόνιο 222, το οποίο ακτινοβολεί το μέσο κάτοικο της χώρας μας με μία δόση η οποία είναι περίπου ετήσια 100 μιλιρέμ. Αυτό σημαίνει ότι κάθε χρόνο κάθε κάτοικος της χώρας μας παίρνει διπλάσια δόση περίπου ακτινοβολίας από αυτή τη φυσική πηγή από ό,τι